Καλησπέρα φίλοι μου φασάδες και συνοδοιπόροι μου στο Μεγάλο Πράσινο. Σας δείχνω μία κατεξοχήν παραδοσιακή με ιστορία χρόνων κούρνια. Και θα εξηγήσουμε το λόγο που τα πουλιά επιλέγουν αυτή την κούρνια όταν έχει βαρυχημονιά. Όταν ο καιρός είναι χιονιάς και κάνει πολύ κρύο ή έχει πολύ αέρα. Θα εξηγήσουμε και το λόγο. Απολαύστε λίγο το μέρος. Τα πουλιά μπαίνουν στο μέρος που δείχνω, ακριβώς, μέσα στη χουνιά. Εκεί που κάνει, που λέμε, την πλατεία. Εκεί που κάνει λακούλα, ακριβώς εκεί. Προστατεύονται και από το χιόνι, και από τον αέρα, και από τη βροχή. Κάποτε ένας φασάς μάγκας, ο οποίος τώρα δεν είναι στη ζωή, ήταν και μεγάλος ηλικία, με συνέτησε στο βουνό. Και μου είπε, Αντρέα, θα φυλάς τα ρέματα στην κούρνια που με το χέρι σου από τη μία μεριά του ρέματος, αν ρίξεις πέτρα, να φτάσει στην άλλη. Τα στενά ρέματα δηλαδή, αυτό εννοούσε ο άνθρωπος. Στα άλλα τα ρέματα, άστα να τα φυλάνε άλλοι, μου είπε. Να είναι καλά αυτός ο άνθρωπος. Μου άνοιξε τα μάτια. Και από τότε άρχιζα και έψαχνα τα στενά ρέματα σε κακοκαιρία και το βρήκα μπροστά μου. Το δείχνω πάλι το μέρος. Και εστιάζω όσο καλύτερα μπορώ την κούρνια των πουλιών. Γιατί τα πουλιά επιλέγουν αυτό το μέρος να κουρνιάσουν? Ο πρώτος και σημαντικότερος λόγος είναι το απάγγιο. Δεν περνάει μέσα τίποτα. Οι αργές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Δεύτερον, δεν έχει βράχια, που σημαίνει ότι δεν περνάει ο κρύος αέρας από κάπου ή να αλλάζει τη θερμοκρασία που κάποτε είχαμε γράψει στο βιβλίο «Κυνηγός και Φύση» για το φαινόμενο του θερμοκηπίου, το οποίο οι φάσεις το γνωρίζουν άριστα και επιλέγουν να κουρνιάσουν στο σημείο που δεν κάνει κρύο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το συγκεκριμένο ρέμα είναι στενό, έχει πάρα πολύ μεγάλες αργές, και είναι κάτω καθαρό, που σημαίνει τα πουλιά προστατεύονται το βράδυ από τους ανεπιθύμητους επισκέπτες, όπως είναι το κουνάβι, το οποίο έχει τη δυνατότητα να ανεβαίνει πάνω στην αριά και να βουτάει τη φάσα. Ένα πολύ ωραίο μέρος, το εξηγώ όσο καλύτερα μπορώ. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορώ να σας δείχνω τις αργές, είναι τεράστιες, είναι πολύ μεγάλες αργές και κάτω κούφιο. Στο πάνω μέρος που εστιάζω είναι η βασική κούρνια των πουλιών. Έχω βαρέσει σε αυτό το σημείο πάρα πολλά πουλιά. Έρχομαι από παιδί εδώ. Και με τον πατέρα μου ερχόμουν, αλλά έρχομαι από παιδί. Γι' αυτό καλό είναι την περιοχή κυνηγητικής μας ευθύνης να την γνωρίσουμε καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα, για να καταλαβαίνουμε πότε τα πουλιά επιλέγουν την κάθε περιοχή. Δεν είναι τυχαίο, οι απότομες και εναλλαγές του καιρού, οι φάσες τις καταλαβαίνουν, για να μην τις κλείσει ο καιρός και η βάρη χειμωνιά, γιατί όπως γνωρίζουμε το πουλί το βράδυ δεν έχει τη δυνατότητα να πετάξει, φάσα δεν σηκώνεται το βράδυ, με αποτέλεσμα να προεπιλέγουν την προστασία τους από τις αντίξωες καιρικές συνθήκες και περισσότερο από τις εναλλαγές του καιρού, με κατά πλειοψηφία ο Φλεβάρης και ο Γενάρης. Αυτοί οι μήνες είναι, οι φάσεις αυτούς τους μήνες τον σέβονται, γιατί η φάσα είναι πουλί που δεν φοβάται το χειμώνα, αλλά τον σέβεται, διότι η διαφορά θερμοκρασίας την ημέρα με τη νύχτα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Γι' αυτό οι φάσες επιλέγουν κούρνιες Γενάρη και Φλεβάρη, που δεν έχουν μεγάλη διαφορά θερμοκρασίας. Αυτό το ρέμα τώρα που δείχνω δεν έχω δει ποτέ μου πάγο,
Δεν έχω δει ποτέ μου χιόνι μέσα και είναι ζεστό μέρος. Είναι ένα πολύ ζεστό μέρος. Είναι ένα κλειστό μέρος στενό και καθαρό. Δεν έχει βράχια. Είναι ένα καθαρό μέρος. Έχω βαρέσει πάρα πολλά πουλιά εδώ. Θέλω να το τονίσω αυτό. Καλό είναι οι κούρνιες μας, οι περιοχές που επιλέγουμε να ελέγξουμε την κούρνια μας, να αποφεύγουμε αυτούς τους παράγοντες που σας είπα, που επηρεάζουν τα πουλιά και δεν επιστρέφουν και μας εκτευρίζουν και τα περιμένουμε ώρες ατέλειωτες. Υπάρχει κάποιος λόγος πάντα. Πάντα υπάρχει μια εξήγηση. Καλό είναι ο κυνηγός να γνωρίζει αυτούς τους κλιματολογικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες, έτσι ώστε να κάνει τη ζωή του, την κυνηγητική ζωή του πιο εύκολη. Να είμαστε καλά. Εγώ σας δείχνω ένα πολύ ωραίο μέρος και αναφέρομαι περισσότερο στους νέους κυνηγούς που θα ασχοληθούν με το κυνήγι της φάσας. Όπως επίσης κάνω και μια προσπάθεια μέσα από το περιοδικό Κυνηγός και Φύση με το φίλο μου και προσωπικό μου φίλο και συνεργάτη περισσότερο, τον Ανδρέα τον Καραγιάννη, να δείχνουμε περιοχές κυνηγητικής μας ευθύνης και όσο μπορούμε να εξηγούμε για ποιο λόγο, το πού, το γιατί, το πότε. Αυτά που απασχολούν τους κυνηγούς και η αγωνία μας είναι όταν βλέπουμε πουλιά, αν θα γυρίσουν, πώς θα γυρίσουν και αν θα έχουμε επιτυχία στην έκβαση του κυνηγιού μας.